Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Απόψε είναι 5η, 5 Δεκεμβρίου του 2024. Είναι η εορτή του Αγίου Σάββα. Σας ευχαριστώ όλους για τις ευχές. Ζητώ συγγνώμη για από όσους δεν μπόρεσα να απαντήσω στα τηλεφωνήματά σας, γιατί υπάρχει και πρακτική αδυναμία, όπως καταλαβαίνετε. Όπως επίσης και από όσους δεν μπόρεσα να απαντήσω στα μηνύματα που μου έχετε στείλει με διάφορους τρόπους. Θεωρήστε, όσοι με ακούτε, αυτήν την αναφορά μου ως απάντηση. Σας ευχαριστώ πραγματικά εκ βάθους καρδίας όλους. Λέω χρόνια πολλά σε όλους τους Σαββάδες και τις Σαβούλες, Σαβίνες που υπάρχουν, και επίσης χρόνια πολλά για τους Νίκους και τις Νικολίνες που γιορτάζουν σε λίγες ώρες. Η απόψινή εκπομπή έχει μια ιδιαιτερότητα. Είναι η πρώτη που κάνουμε με έναν καινούριο τεχνολογικό εξοπλισμό. Είχαμε πει ότι θα προσπαθήσουμε να βάλουμε καινούργια προγράμματα. Σε αυτή τη διαδικασία είμαστε. Μπορείτε να χαρακτηρίσετε και δοκιμαστική την απόψινή εκπομπή, για να μπορέσω να ενθέτω μέσα χάρτες και βιντεάκια να τα βλέπετε, για να μπορέσει να γίνει πιο παραστατική η εκπομπή. Θα ήθελα να ξεκινήσω πρώτα με ένα θέμα που είδα στο μετρό της Θεσσαλονίκης, όπου αναφέρονται οι ιστορικές περίοδοι που περιλαμβάνονται σε κάποια πιθανότατα από τα ευρήματα που έχουν βρεθεί, και αναφέρεται η περίοδος της Οθωμανοκρατίας ως Οθωμανική χρόνη. Δηλαδή, όπως λέγαμε, κλασική χρόνη, ελληνιστική χρόνη, Οθωμανική χρόνη. Δηλαδή δεν υπάρχει, είναι ένα ξέπλυμα της Οθωμανικής σκλαβιάς, της Οθωμανικής βαρβαρότητας που έπληξε ως λέλαπα τον ελληνισμό τους 4 αιώνες, μερικές φορές και 5 αιώνες της κατοχής, και ορισμένοι εκεί στη Θεσσαλονίκη αποφάσισαν να ξεπλύνουν την Οθωμανική σκλαβιά, αδικώντας έτσι και τον Ρήγα Φεραίο, ο οποίος είχε γράψει το Θούριο. Μεταξύ άλλων, στο Θούριο αναφέρεται καλύτερα μιας ώρας ελεύθερη ζωή παρά 40 χρόνια σκλαβιά και φυλακή. Τη σκλαβιά και φυλακή του Ρήγα Φεραίου μας την έκαναν Οθωμανικά χρόνια οι δικοί μας πάνω. Έτσι, αθώωση της Οθωμανικής σκλαβιάς, και πιστεύω ότι αυτά οι Έλληνες πολίτες πρέπει να τα λαμβάνουν πολύ σοβαρά υπόψη τους. Δεν γίνονται τυχαία. Ούτε γίνεται τυχαίο το Ελληνοτουρκικό Φόρουμ που φέρνουμε εδώ και ξεπλένουμε τους εγκληματίες και τους φασίστες της Τουρκίας, ούτε γίνονται τυχαία όλα τα άλλα που αποκρύπτουν τον ενεργό ρόλο της Τουρκίας και του Ερντογάν στη γενοκτονία των χριστιανών τώρα στην Συρία, αλλά και στην πολιτική που ακολουθεί. Κοιτάξτε πίσω τι λέει, η ώρα των λύκων. Έτσι ακριβώς έκαναν κατευνασμό στον Χίτλερ και τελικά την πλήρωσε η ανθρωπότητα. Έτσι ακριβώς έκαναν κατευνασμό στο Μουσολίνι και στον Μουσταφά Κεμάλ. Ακριβώς τα ίδια κάνουν, το ίδιο λάθος, κατευνασμό στον Ερντογάν, με αυτές τις ανοησίες που κάνουν και τους αναγκαλισμούς, για να δούμε μετά τι θα ακολουθήσει. Θα είναι το επόμενο θέμα που θα μιλήσουμε, αυτό που θα θίξουμε. Απλά έχω να πω ότι υπάρχει μια διαδικασία συρρίκνωσης του ελληνισμού. Αυτή η διαδικασία συρρίκνωσης του ελληνισμού έγινε και γιατί το Εθνικό Κέντρο δεν είχε ποτέ ένα δόγμα για το πώς θα διαχειριστεί, τι πολιτικές χρειάζονται για να διατηρηθεί ο ελληνισμός που ζει έξω από τα σύνορα της Ελλάδας. Δεν υπήρχε από τις ίδρυσεως αυτού του κράτους μέχρι σήμερα, ούτε θα υπάρξει, εάν δεν εξουδετερωθεί το φέοδο του κολονακίου που έχει από το σβέρκο αρπαγμένο τον ελληνισμό και τον οδηγεί στην καταστροφή. Τώρα, είδα στην Λεμεσό ένα βίντεο, οπαδοί των τζιχαντιστών, προφανώς και οι ίδιοι τζιχαντιστές, οπαδοί των τρομοκρατών που έχουν εισβάλει στο Χαλέπι και σε άλλες περιοχές, θα δούμε παρακάτω, να προετοιμάζονται και να προαναγγέλουν μία διαδήλωση υποστήριξης των τρομοκρατών τζιχαντιστών, οι οποίοι στρέφονται εναντίον
των μειονοτήτων, διότι αυτοί είναι όλοι τους Σουνίτες μουσουλμάνοι, εναντίον όλων των άλλων στη Συρία, αλαουιτών, χριστιανών, εθνικών και θρησκευτικών ομάδων, Κούρδων. Αυτό η Κυπριακή κυβέρνηση και οι Κυπριακές αρχές ασφαλείας δεν πρέπει να το δεχθούν. Πρέπει, μάλιστα τα βίντεο υπάρχουν, αρπάξτε τους, αυτοί όλοι είναι ύποπτοι για συμμετοχή σε τρομοκρατική οργάνωση, αρπάξτε τους και ξέρετε το δρόμο. Απέλαση. Διώξτε τους, μην τους κρατάτε. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται με τα δικά μας. Ξέρετε, το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών τουλάχιστον μέχρι σήμερα δεν έχει κάνει καμία επίσημη ανακοίνωση για αυτά που συμβαίνουν στη Συρία. Καμία. Δηλαδή, ενώ είμαστε εξαιρετικά ευαίσθητοι για αυτά που συμβαίνουν στην Ουκρανία, δεν έχουμε την ίδια ευαισθησία για αυτά που συμβαίνουν στην Συρία, τα οποία, θα το δείτε παρακάτω, μπορεί να οδηγήσουν στο διαμελισμό της Συρίας. Εκεί λοιπόν συμμετέχει και η Ουκρανία, ασχέτως εάν η Ουκρανία δεν το δέχεται αυτό, συμμετέχει, υπάρχουν αδιάσυστα στοιχεία γι' αυτό, συμμετέχει η Ουκρανία στην επιχείρηση διαμελισμού της Συρίας. Η Ελλάδα λοιπόν, ενώ δείχνει ευαισθησία σε αυτά που συμβαίνουν στην Ουκρανία, δεν δείχνει την ίδια ευαισθησία φυσικά και στην Κύπρο και δεν δείχνει την ίδια ευαισθησία στη Συρία. Καμία ανακοίνωση. Τουναντίον μας ανακοινώθηκε ότι ο κύριος Πρωθυπουργός θα μεταβεί αύριο στη Βηρητό. Διάβασα όλα για να δούμε και το ρεπορτάζ τι λέει, για να μην αδικούμε κανέναν. Τι είπε ο κύριος Μαρινάκης, ο κυβερνητικός εκπρόσωπος. Τη Βηρητό θα επισκεφθεί αύριο Παρασκευή το μεσημέρι ο Κυριάκος Μητσοτάκης, όπως έκανε γνωστό στην ενημέρωση των πολιτικών συντακτών ο κυβερνητικός εκπρόσωπος Παύλος Μαρινάκης. Έκανε λόγο για ισχυρό μήνυμα υπέρ της σταθερότητας και της ειρήνης στην περιοχή και στήριξης του Λιβάνου στην εφαρμογή της εκεχηρίας που επετεύθη στις 26 Νοεμβρίου. Η επίσκεψη είναι υψηλού συμβολισμού και σημασίας, καθώς ο Κυριάκος Μητσοτάκης είναι ο πρώτος ηγέτης τρίτης χώρας και μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης που επισκέπτεται τη Βηρετό μετά τη Συμφωνία Εκεχηρίας και στέλνει μήνυμα του ισχυρού ρόλου και της παρουσίας της Ελλάδας στην περιοχή. Να σας πω κάτι, έχουν χάσει και οι λέξεις στο νόημά τους. Πού τα βρήκατε όλα τα ισχυρό? Ποιος έχετε αντιληφθεί να παίρνει κανένα σοβαρά την πατρίδα μας στα σοβαρά από όλους τους παίκτες στην περιοχή? Για πέστε μου, όταν το έχετε αντιληφθεί, πέστε στους πολίτες να καταλάβουμε κι εμείς ποιος μας παίρνει στα σοβαρά. Και γιατί λέτε αυτές τις μεγάλες κουβέντες, ποιους θέλετε να επηρεάσετε? Το ψέμα και η ανακρίβεια έχει κοντά ποδάρια, ξέρετε. Εν πάση περιπτώσει. Είπε ο κύριος Μαρινάκης, η Ελλάδα και ο Λίβανος συνδέονται με παραδοσιακούς δεσμούς φιλίας. Στις συζητήσεις που θα έχει με τον Πρωθυπουργό του Λιβάνου Νατζίμ Μικάτη και τον πρόεδρο της Βουλής Ναμπίχ Μπέρι, ο Πρωθυπουργός αναμένεται να επαναλάβει την ετοιμότητα της Ελλάδας να συνδράμει στην ενίσχυση των κρατικών δομών του Λιβάνου, ανάμεσά τους και οι ένοπλες δυνάμεις που παίζουν κρίσιμο ρόλο στην εφαρμογή της εκεχηρίας. Ο Κυριάκος Μητσοτάκης θα συναντηθεί ακόμη με την ελληνική κοινότητα του Λιβάνου. Τώρα, αυτό είναι σημαντικό. Όντως, εάν κατορθώσει η Ελλάδα και διεκδικήσει και κερδίσει ένα ρόλο να υποστηρίξει με κάποιο τρόπο τις ένοπλες δυνάμεις του Λιβάνου, αυτό όντως, αν πετύχουμε κάτι τέτοιο, κυρίως αν το κάνουμε, αυτό όντως θα μας δώσει ένα ρόλο στην περιοχή. Τώρα, επίσης και η Υφυπουργός Εξωτερικών, η κυρία Αλεξάνδρα Παπαδοπούλου, αναπληρωτής Υπουργός Εξωτερικών, θα μεταβεί στο Ισραήλ και στην Δυτική Όχθη, δηλαδή στο Τελ Αβίβ και στην Ραμάλα, και όλα αυτά είναι μάλλον προπαρασκευαστικές ενέργειες, προκαταρκτικές ενέργειες, γιατί η Ελλάδα σε λίγες εβδομάδες αναλαμβάνει καθήκοντα ως μη μόνιμο μέλος στον Οργανισμό των Ηνωμένων Εθνών, στο Συμβούλιο Ασφαλείας του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών. Τώρα, σήμερα και αύριο έχουμε τη Σύνοδο Υπουργών Εξωτερικών του ΟΑΣΕ, ο Οργανισμός για την Ασφάλεια στην Ευρώπη.
Εκεί λοιπόν γίνεται το ανουσιούργημα κατά την ταπεινή μας άποψη που η Ελλάδα στήριξε τον Φεριντούν Συνειρλίογλου, άνθρωπο του βαθέως κράτους, εθνικιστή, σκληρό εθνικιστή, άνθρωπος ο οποίος επεξεργάστηκε και υλοποίησε ως διπλωμάτης το δόγμα της γαλάζιας πατρίδας, στο βαθμό που αυτό το δόγμα εκφράζεται, υλοποιείται από το τουρκολιδικό μνημόνιο. Τουρκολιδικό μνημόνιο, τις επιστολές των ΟΗΕ της Τουρκίας για την οριοθέτηση των θαλασσίων ζωνών μονομερή της Τουρκίας, είπε μέχρι εδώ είμαστε, μας κλέβουν την Ανατολική Μεσόγειο και από την Κύπρο και από την Ελλάδα, και αυτός ο οποίος έστειλε τις επιστολές των ΟΗΕ, πολύ καλά συντεταγμένες, από ό,τι μου λέει έγκριτος νομικός, με τις οποίες αμφισβητείται η εθνική κυριαρχία στα νησιά, ενώ αυτά παραμένουν στρατικοποιημένα. Τέλος πάντων, εκεί λέει, προσέξτε τι λέει για την Κύπρο. Σε ό,τι αφορά στην Κύπρο, φαίνεται ότι υπερπηδήθηκαν τα εμπόδια που υπήρχαν και μέσω της διαδικασίας κονσένσους, συνένεσης δηλαδή, δεν υπάρχει ψηφοφορία, δεν μπλόκαρε η Λευκοσία την υποψηφιότητα Συνειρλίογλου, ο οποίος είναι εκπρόσωπος του βαθέως κράτους στην τουρκική διπλωματία. Δηλαδή, η Αθήνα έπεισε την Λευκοσία, την εβίασε, να μην βάλει βέτο για να προχωρήσει η κοινή υποψηφιότητα Τουρκίας για τη θέση του Γενικού Γραμματέα του ΟΑΣΕ και της Ελλάδας για μια διευθυντική θέση στο θέμα της δημοκρατίας, που πήρε η κυρία Τελαλιάν, η οποία ήταν αυτή η κύρια τροχοπέδης του Υπουργείου Εξωτερικών ως εμπειρογνώμονας, νομικός είναι, για να κλείσει κόλπους η ελληνική κυβέρνηση και να προετοιμαστεί για τα 12 μίλια, για να μην στείλουμε και εμείς τις συντεταγμένες της ελληνικής ΑΟΣ στον ΟΗΕ και τα λοιπά. Δηλαδή οι ενέργειές της, ανεξαρτήτως του τι ήθελε να κάνει, δεν στεναχώρησαν την Τουρκία, για να μην πω τίποτα άλλο. Τώρα, Γεραπετρίτης και Φιντάν έχουν συνάντηση και εκεί πέρα, έχουν κάθε λόγο να είναι ευχαριστημένοι, γιατί αυτό που σχεδίασαν γίνεται πράξη, εννοώ με τους δύο. Πάμε να δούμε τώρα τι άλλο έχουμε. Ακούστε, σας το έχω πει, μακάρι οι ενστάσεις που εκφράζουμε και ο φόβος για το ότι αυτά που κάνουν με τα ελληνοτουρκικά θα έχουν καταστροφικές συνέπειες στην Ελλάδα, σας είπα, μακάρι να βγούμε εμείς ψεύτες, να βγουν αυτοί οι αληθινοί που τα κάνουν, Βεϊραπετρίτης, Παπαδοπούλου, Μητσοτάκης και λοιπά, και να πάω σε αφωνία 5 χρόνια, να μην ξαναμιλήσω, αποδεχόμενος ότι έκανα πολύ μεγάλο λάθος, ότι οδηγούσα σε λάθος συμπεράσματα τους φίλους του καναλιού, και η ποινή που θα επιβάλλω στον εαυτό μου είναι 5 χρόνια. Θα πάω στο βουνό με τις ελιές εκεί πέρα, ξέρετε, και τα διάφορα, με τα κούμαρα, θα φυτέψω και στο βουνό που δεν έχει γκί, πώς τα λένε αυτά, τα αρκουδοπούρναρα και τέτοια, να κάνω μια ωραία ζωή. Μακάρι λοιπόν. Όμως τι βλέπω? Καταρχάς, αυτό με την Κάσο έχει τεράστια ευθύνη το πολιτικό σύστημα, το ξαναλέω, που δεν αποκαλύπτεται τι έγινε στην Κάσο, διότι το καλώδιο, φαίνεται το ιταλικό πλοίο είναι μόνο μέσα στα ελληνικά χωρικά ύδατα, έξω από την βορείως της Κρήτης, και τώρα είναι νοτίως της Κάσο, αλλά χωρικά ύδατα. Δεν τολμάει να ξεμητήσει παρά έξω. Η κυβέρνηση, οι διπλωματικές πηγές λένε όχι, εμείς θα το κάνουμε διότι το έργο είναι ευρωπαϊκού ενδιαφέροντος, θα βγάλει από την απομόνωση στην Κύπρο. Χαίρομαι πολύ. Αυτά δεν τα ήξερε η Τουρκία όταν έστειλε τα 5 πλοία. Και τι της είπατε, κυρία Γεραπετρίτη και κυρία Παπαδοπούλου? Τι είπατε στους Τούρκους και τα πήραν τα πλοία? Δεν μας είπατε ποτέ τι τους είπατε. Τι σημαίνει διάβλος? Έχουμε διάβλους. Ωραία. Τι τους είπατε, πώς τους πείσατε? Δηλαδή ο Τούρκος, που ξέρουμε πώς λειτουργεί το τουρκικό κράτος, τουλάχιστον ξέρουμε ορισμένοι, για να στείλει 5 πλοία εκεί, να στρατιωτικοποιήσει την κρίση εκ προημίου, έκανε κάποιους υπολογισμούς. Αυτοί οι υπολογισμοί λοιπόν υπολογίστηκαν σωστά, μπήκαν στα χαρτιά,
πήραν αποφάσεις υπηρεσιακοί και πολιτικοί παράγοντες και στείλαν τα 5 πλοία εκεί. Τα έστειλαν για να πετύχουν ένα αποτέλεσμα. Εσείς ποια ήταν τα επιχειρήματά σας και τελικά τα πήραν πίσω? Δηλαδή τι τους είπατε? Το ξέρουν οι Τούρκοι, δεν δικαιούμαστε να το ξέρουμε εμείς? Τι τους είπατε εάν δεν τους αναγνωρίσατε έστω δια της τεθλασμένης, δια του Ιταλικού πλοίου, κυριαρχικά δικαιώματα στην περιοχή που είναι οριοθετημένη ΑΟΣ με την Αίγυπτο, που την οριοθετήσαμε και θα πληρώσουμε κόστος, διότι αναγνωρίσαμε μειωμένη επίρρεια εμείς με οι ίδιοι για την Κρήτη, που έτσι θέτουμε σε κίνδυνο, όχι σε κίνδυνο, θυσιάσαμε το Καστελόριζο στην ουσία. Τι τους είπατε, γιατί δεν μας λέτε? Λένε λοιπόν οι διπλωμάτες θα γίνει το έργο. Η Κύπρος κάτι ξέρει και λέει φοβάται ότι δεν θα γίνει, κάτι ξέρει. Για προσέξτε λοιπόν, το επόμενο διάστημα οι δημοσκοπήσεις δεν βγήκαν στην τύχη. Το μη με λέτε μειοδότη και δεν είμαστε προδότες δεν βγήκαν στην τύχη. Οι δημοσκοπήσεις που λένε ότι ο ελληνικός λαός ήθελε το διάλογο είναι το σωσίβιό τους. Αυτό θα επικαλεστούν όταν ναυαγήσει ο διάλογος ή όταν αποκαλυφθεί με το καλώδιο ότι τελικά είτε αναγνωρίσαμε κυριαρχικά δικαιώματα στην Τουρκία ή για να προχωρήσει πρέπει να συνεχίσουμε να τα αναγνωρίζουμε. Περιμένετε λοιπόν το επόμενο διάστημα και επαναλαμβάνω, μακάρι να διαψευστούμε, πάω να ξεκουραστώ κι εγώ λίγο. Θέλω να αναφέρω ένα άλλο ζήτημα τώρα, για να δούμε τώρα και σε ποια λεπτά είμαστε εδώ. Εντάξει. Θέλω να αναφέρω ένα άλλο ζήτημα, γιατί άλλαξα και τα συστήματα εδώ, έτσι. Η Shell είναι μια αγγλική εταιρεία. Δεν ξέρω αν έχουν και οι Ολλανδοί κάποιο μερίδιο εκεί. Η Shell λοιπόν αποφάσισε να συνδυάσει τα βρετανικά υπεράκτια περιουσιακά στοιχεία σε πετρέλαιο και φυσικό αέριο με την νορβηγική Equinor και να δημιουργήσουν μια κοινή ενεργειακή εταιρεία. Γιατί επέλεξα να το βάλω αυτά στα δικά μας θέματα? Καταρχάς υπάρχει μια άποψη που διακινείται ότι όποιο κράτος επιχείρησε να κάνει εξόρυξη πετρελαίου και φυσικού αερίου οδηγήθηκε στην καταστροφή. Δεν το είδαμε αυτό στην Νορβηγία και είναι ένα μικρό κράτος. Γιατί αυτό δεν οδηγήθηκε στην καταστροφή? Αυτά μας τα λέγαν τόσα χρόνια, δεκαετίες τώρα, για να μην το κάνουμε εμείς και να τα δωρήσουμε σε ξένους. Οι Νορβηγοί μόνοι τους τα έβγαλαν και τώρα στην ουσία φτάσαμε σε αυτό. Τα λέμε στους άλλους ελάτε να τα κάνετε. Εκτός αυτού θα πω μια λαϊκή έκφραση, μας είχαν παραμυθιάσει ότι, και όταν σας λέω μας είχαν παραμυθιάσει, σας λέω, δεν μιλάω φήμες, ανώτατοι κυβερνητικοί παράγοντες και υπηρεσιακοί μου λέγανε έλα μην λες τίποτα τώρα για τα κοιτάσματα, δεν χρειάζεται, τα κοιτάσματα πλέον έχουν απαξιωθεί, θα πάμε στην πράσινη μετάβαση. Οι Άγγλοι και οι Νορβηγοί δεν έχουν σχέδια για την πράσινη μετάβαση? Γιατί κάνουν τώρα, ενώνουν τις εταιρείες και δίνουν τεράστια σημασία στα κοιτάσματα, τη στιγμή που γνωρίζουμε ότι οι Νορβηγοί ιδιαίτερα και οι Βρετανοί, κυρίως οι Νορβηγοί, είναι έναν αιώνα μπροστά στο θέμα της προστασίας του περιβάλλοντος από την Ελλάδα. Γιατί εκεί δεν υπάρχουν οι ΜΚΟ, οι ενστάσεις, όλα αυτά που βλέπουμε στην Ελλάδα? Πότε επιτέλους εμείς και σας έχω πει την άποψή μου, πιο μεγάλος είναι ο πλούτος, ο ενάλιος και αλλιευτικός πλούτος των ελληνικών θαλασσών από τα κοιτάσματα. Αλλά εν πάση περιπτώσει τα κοιτάσματα τώρα στη δύσκολη θέση που είμαστε για να ξεφύγουμε από το βραγνά της απικίας χρέους να τα βγάλουμε. Γιατί πάλι υπάρχουν και σε πολιτικό επίπεδο και σε υπηρεσιακό επίπεδο αλλά και στην κοινωνία όλοι αυτοί οι οποίοι ενώ Βρετανοί και Νορβηγοί συνεχίζουν στα κοιτάσματα, οι δικοί μας είναι στην κοσμάρα τους, έτσι το θέτω το ερώτημα. Και έγινε ένα φόρουμ από το Ελληνογαλλικό Εμπορικό και Βιομηχανικό Επιμελητήριο που έγινε αυτό χθες, και εκτός αυτού
υπήρχε και θέμα που αφορούσε την ναυπηγοεπισκευαστική βιομηχανία. Εκεί να το αναδείξουμε για άλλη μια φορά από την εκπομπή μας. Η Ελλάδα, ξέρετε τι, καθόμουν και σκεφτόμουν τους πλουσίους στην Αμερική, στην Γαλλία, στην Ιταλία και στην Τουρκία. Και στην Τουρκία, στην διπλανή χώρα. Και έκατσα, είδα τον κατάλογο. Πολλοί πλούσιοι, για να μην πω οι περισσότεροι στην Τουρκία, κάνουν τα λεφτά τους στο εξωτερικό. Ασφαλώς έχει ο Ερντογάν και τους κολλητούς του που τους δίνει έργα. Μεγάλο κράτος είναι, τους δίνει έργα, βγάζουν λεφτά. Οι περισσότεροι όμως έχουν δραστηριότητα στην Τουρκία και στο εξωτερικό, αλλά και η δραστηριότητα στην Τουρκία έχει να κάνει με εξαγωγική. Η παραγωγική τους δραστηριότητα έχει να κάνει με εξαγωγές. Δηλαδή κερδίζουν τα λεφτά τους οι πλούσιοι της Τουρκίας με δουλειές που κάνουν στο εξωτερικό ή με το εξωτερικό. Για πέστε μου στην Ελλάδα, πάρτε τους 10 πλουσιότερους, αφήστε τους εφοπλιστές απ' έξω, αφήστε τους έξω. Πού κάνουν τα λεφτά τους? Τα κάνουν με τα λεφτά των Ελλήνων φορολογουμένων. Γι' αυτό δεν πάει καλά η χώρα και δεν πρόκειται να πάει ποτέ καλά. Όσο οι πλούσιοι της Ελλάδας αρμέγουν την αγελάδα που λέγεται Ελλάς γελάς αγελάς, που λέγεται Ελλάδα, δεν πρόκειται αυτή η χώρα να έχει μια κανονική παραγωγική βάση και αναπτυξιακή δραστηριότητα και εξωστρέφεια οικονομική. Ποτέ. Θα υπάρχει αυτό που λέγεται διαπλοκή του κεφαλαίου με το πολιτικό σύστημα, πολλές φορές δυστυχώς και με τους κρατικούς παράγοντες, και αυτή η χώρα έτσι θα κολοσούρνεται. Ενώ εάν υπήρχαν 10 δισεκατομμυρίουχες στην Ελλάδα, οι έκαναν παραγωγή εδώ και έβγαζαν τα δισεκατομμύρια τους πουλώντας αυτό που κάνουν εδώ στο εξωτερικό, η πατρίδα μας θα ήταν διαφορετική. Υπάρχουν φυσικά οι εφοπλιστές, οι οποίοι εφοπλιστές ακριβώς έλεγε ο πατέρας Μητσοτάκης ότι η ελληνική οικονομία είναι εφτάψυχη. Ξέρετε γιατί το έλεγε? Γιατί υπάρχει ο τουρισμός, ο εφοπλισμός και τότε υπήρχε και το συνάλλαγμα των Ελλήνων του εξωτερικού. Και αυτά εξισορροπούσαν κάπως την κατάσταση της παθογένειας που σας περιέγραψα. Οι πλούσιοι να κάνουν τα λεφτά τους παίρνοντας από τη φορολογία όλων των Ελλήνων. Αυτό γίνεται και τώρα. Κοιτάξτε τα ενεργειακά, η καινούργια. Λοιπόν, άρα οι εφοπλιστές, ακριβώς επειδή ο εφοπλισμός και το ναυτιλιακό συνάλλαγμα αλλά και ο εφοπλισμός αποτελεί μια βακτηρία της ελληνικής οικονομίας, η Γερμανία στα δύσκολα χρόνια ήθελε να καταστρέψει τον ελληνικό εφοπλισμό. Σου λέει να είναι πιο εύκολα χειραγωγήσιμη η χώρα. Και εάν στην Ελλάδα, και εδώ ήθελα να καταλήξω, πλατιάζω λίγο αλλά συγχωρέστε με, είναι ο νους μου λίγο και στο καινούργιο σύστημα και παθαίνω μια διάσπαση. Είμαστε και 65, καταλαβαίνετε. Λοιπόν, εδώ ήθελα να καταλήξω. Εάν τελικώς λειτουργήσει το σχέδιο για την ανάπτυξη, την εκρανάσταση της ελληνικής ναυπηγικής βιομηχανίας και τα ελληνικά ναυπηγεία φέρνουν στην Ελλάδα 10, 15, 20 δισεκατομμύρια δολάρια ετησίως, που αυτά ούτως ή άλλως θα πήγαιναν στο εξωτερικό. Να, αυτό που έλεγα πριν από λίγο. Μακάρι λοιπόν, μακάρι το κράτος να γίνει αρρωγός και όλοι όσοι έχουν πάρει ναυπηγεία να δημιουργηθούν κι άλλα, η Ελλάδα να γίνει το κέντρο της ναυπηγικής βιομηχανίας της Ευρώπης, Μεσογείου της Ευρώπης, και γιατί όχι και παγκοσμίως, αφού είμαστε πρώτη ναυτιλιακή δύναμη στον κόσμο. Αυτά όμως χρειάζονται και ένα στρατηγικό σχεδιασμό, ο οποίος στρατηγικός σχεδιασμός στην Ελλάδα περιορίζεται στο πώς να κονομάνε οι 5-10 πλούσιοι από τις τσέπες των Ελλήνων φορολογουμένων, από δουλειές του κράτους δηλαδή. Μπορεί κάποιοι να το θεωρήσετε αυτό και ίσως λίγο αφοριστικό, αλλά δυστυχώς έτσι είναι τα πράγματα. Λοιπόν, πάμε στο δεύτερο θέμα, να δούμε τώρα. Είπαμε χθες για τον σιδηρού θόλο της Κυπριακής Δημοκρατίας.
Κάποιοι εξέφρασαν ενστάσεις, γιατί αποδείχθηκε ότι δεν είναι ανίκητος ο σιδηρούς στόλος στο Ισραήλ. Έχετε δίκιο, όμως ότι τελικώς τον τρύπησαν, τον έκαναν σαν από αυτά τα τυριά με τις πολλές τρύπες, έμενταλ, πώς τα λένε, η Χεσβολάχ. Και αυτός ήταν ένας από τους λόγους, ίσως ο κύριος λόγος, που πήγαν σε εκεχηρία οι Ισραηλινοί. Διότι έπεφταν βροχή οι ρουκέτες και οι πύραυλοι και τα μη επανδρομένα. Όμως από ό,τι εξ όσων πληροφορούμε, τα μηχανήματα που έχουμε πάρει και τα οπλικά συστήματα είναι πιο προηγμένα από αυτά που είχαν οι Ισραηλινοί για τη δικιά τους. Είναι πιο προηγμένα, είναι τελευταίας γενιάς. Εν πάση περιπτώσει, αυτό όφιλα μία απάντηση, το έψαξα και σας το λέω. Πάμε τώρα να δούμε τι γίνεται στην Τουρκία. Ακούστε, στην Τουρκία είχαν αποφασίσει περίπου ότι εμείς έχουμε παραδοθεί, ιδιαίτερα για την Κύπρο, αλλιώς δεν εξηγείται 50 χρόνια γιατί η Κυπριακή Δημοκρατία δεν ασκούσε διώξεις σε αυτούς που λαιλατούσαν τις περιουσίες των Ελλήνων. Δεν είναι λογικό αυτό. Εμείς υπάρχει ειδική υπηρεσία κάτω, ειδικό Υπουργείο που δεν αφήνουν ούτε μέτρο τουρκοκυπριακής γης να το εκμεταλλευτεί κάποιος. Τα δίνουν σε πρόσφυγες, τα μισθώνουν, μαζεύουν τα λεφτά, δεν ξέρω, μπορεί να τα κρατάνε, να τα δώσουν κάποια στιγμή στους δικαιούχους, δεν το ξέρω αυτό. Τα νοικιάζουν λοιπόν με εξαίρεση τους πρόσφυγες και εκεί τι ρήτρα υπάρχει. Αν πάρει κάποιος ένα σπίτι για να μείνει, μπορεί μεν να το βάψει, να το εξυγχρονίσει, αλλά δεν μπορεί να προσθέσει σε αυτό. Εντάξει. Άρα εμείς, ενώ προστατεύουμε εμείς τις περιουσίες, το ψευδοκράτος τις λαιλατούσε. Και η Κυπριακή Δημοκρατία δεν προστάτευε τις περιουσίες, δεν έκανε τίποτα. Τώρα το έκανε ο Χριστοδουλίδης και γίνεται συναγερμός και στο ψευδοκράτος και στην Τουρκία. Αλλά πέραν της οικονομικής διάστασης που μαραζώνει ο οικοδομικός τομέας στα κατεχόμενα, υπάρχει η πολιτική διάσταση. Ότι από τη στιγμή που ισχύουν τα εντάλματα, αυτό τι δείχνει? Ότι η Κυπριακή Δημοκρατία, το δικαστικό σύστημα, οι ιδιοκτικές αρχές ασκούν εξουσία και κυριαρχία δι' αυτής της οδού στα κατεχόμενα. Δηλαδή ακυρώνεται το ψευδοκράτος στην πράξη. Αυτοί λοιπόν θεωρούσαν ότι 50 χρόνια εμείς τα δεχτήκαμε την κατοχή. Κάτι ήξεραν. Τέλος πάντων, έχουμε ασκήσει κριτική στο Χριστοδουλίδη, αλλά δεν μπορούμε και στα σωστά να ασκούμε κριτική. Μπράβο που το έκανε αυτό. Τώρα έχουμε και τον Σιδηρουθόλο. Εδώ έχω να πω το εξής. Στην Ελλάδα υπάρχει μια αγωνία στους πολιτικούς, δεν είναι τωρινό φαινόμενο, από τη δεκαετία του 80. Αν μην σας πω τώρα τι είχε γίνει και τότε με τα νησιά, αφήστε το. Δηλαδή, ενώ τους πας μια ιδέα και αυτή η ιδέα εξυπηρετεί τα εθνικά μας συμφέροντα, αλλά πρέπει να ενταχθεί σε μια στρατηγική, δηλαδή πας στην ιδέα, η ιδέα πρέπει να γίνει στρατηγική, να γίνουν τα βήματα για να φτάσει στο στόχο και μέχρι να φτάσει στο στόχο πρέπει να έχει το στόμα σου κλειστό για θέματα ευαίσθητα. Εμείς λοιπόν τι κάνουμε? Πας μια ιδέα, την παίρνει ο πολιτικός, επειδή συνήθως είναι κενός περιεχομένου, βγαίνει και λέει θα κάνουμε αυτό και το καίει το θέμα, όπως σας το λέω όμως. Στην Κύπρο δεν είναι έτσι. Στην Κύπρο μπορεί να βγαίνουν κάποιες πληροφορίες, αλλά το έχουν κλειστό το ζήτημα και οι Τούρκοι ξύπνησαν χθες μετά την αποκάλυψη της τηλεόρασης Σίγμα στην Κύπρο, ξύπνησαν χθες και είδαν ότι όχι μόνο έχει πάει μέρος του συστήματος στην Κύπρο στην Εθνοφρουρά, αλλά ήδη έχει ενεργοποιηθεί. Δηλαδή σήμερα μπορεί να καταρρύψει. Σας το ξαναπώ, σήμερα μπορεί να καταρρύψει αεροπλάνο, πύραυλο ή και μη επανδρομένο αεροσκάφος αν εντοπιστεί. Και ενώ έγιναν αυτά, μετά το δημοσίευμα του Σίγμα, της τηλεόρασης Σίγμα, είδα τώρα στην Τουρκία τι γίνεται. Της Πόπης, τώρα αυτό της Πόπης από πού βγήκε δεν ξέρω, αλλά γίνεται της Πόπης. Η Κύπρος που έχει δημιουργήσει αυτό και αυτόν τον θόλο, και αυτό το συνδυάζουν με το θόλο που θα κάνει και η Ελλάδα σε 1-2 χρόνια,
που θα είναι ενιαίος και με την παρουσία των Αμερικανών και στην Ελλάδα, Αλεξανδρούπολη και Σαντιβάης, αλλά και στην Κύπρο. Και έχει δημιουργήσει μια ταραχή αυτό. Προσέξτε, δεν λέμε ότι λύθηκαν τα προβλήματα της Κύπρου, ούτε λέμε ότι είναι όλα καλά. Αλλά υπάρχει ένας ασφαλής τρόπος για να αναλύσεις τον αντίπαλο. Να δεις πώς ο ίδιος παρουσιάζει, εκτιμά τα της άλλης πλευράς και πώς ο ίδιος μιλά για τις δικές του αδυναμίες. Αυτό είναι ίσως ο ασφαλέστερος τρόπος για να κρίνεις την άλλη πλευρά. Και εκεί πόνεσαν οι Τούρκοι. Για να πονέσουν κάτι ξέρουν. Απλά θέλω να σας πω ένα πράγμα. Κάποια στιγμή ένας φίλος μου, αξιωματικός της αστυνομίας, που διετέλεσε για 15 χρόνια σε πρωθυπουργό, μου είπε ότι και είχε κάνει μια σχέση, ξέρεις, ήταν διοικητής ασφάλειας του πρωθυπουργού, μου είπε ότι όταν ξύπναγε το πρωί με τον καφέ, του εκμυστηρευόταν πολλές φορές ότι δεν ξέρεις τι είναι να κοιμάσαι και να μην ξέρεις εάν το πρωί θα σε ειδοποιήσουν ότι χάθηκε η Κύπρος. Δηλαδή υπήρχε πάντα ο φόβος λόγω του συσχετισμού δυνάμεων στο νησί, μήπως γίνει κάτι και καταλάβουν ολόκληρο το νησί. Από εκεί λοιπόν που από τους φόβους εκείνους φτάσαμε στο σημείο σήμερα να έχουμε αποκαταστήσει, ξέρω τα προβλήματα της εθνικής φοράς, για τους φίλους στην Κύπρο μιλάω, αλλά να έχουμε αποκαταστήσει μια σχέση ισορροπίας και με τα Ραφάλ, με τα Βάιπερ και με τα Ισμπελαρά που θα έρθουν και με τα υποβρύχια που έχουμε και με τις Ραφάλ, αλλά και με τον Θόλο. Άρα είναι καλά τα βήματα που γίνονται. Δεν είναι σωστό ούτε να υπερβάλλουμε, αλλά επαναλαμβάνω είναι προς τη σωστή κατεύθυνση και τα στηρίζουμε. Και πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στη Συρία. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε από τα επί του πεδίου. Η Χαγιάτ Ταχρήρ Αλ-Σαμ κατέλαβε σήμερα τη Χάμα, που είναι η τέταρτη μεγαλύτερη πόλη, αλλά κρίσιμη στρατηγικής σημασίας, και θα σας εξηγήσω μετά. Προσέξτε ποιο είναι το πρόβλημα του Συριακού στρατού. Καταρχάς οι κυρώσεις που επέβαλαν οι φίλοι μας στον ηγέτη μιας χώρας, της μοναδικής χώρας στην περιοχή που διατήρησε το χριστιανισμό. Το 6% του πληθυσμού της Συρίας είναι 24 εκατομμύρια, το 6% είναι ελληνοορθόδοξοι, δηλαδή 1.200.000. Όταν είχε πάει ο μακαριστός Χριστόδουλος, είχαν σηκώσει το αυτοκίνητο, ένα γερμανικό αυτοκίνητο Mercedes, δεν τον άφησαν να οδηγήσει ο οδηγός. Το σήκωσαν στα χέρια τους και το πήγαν στα χέρια τους. Μιλάμε για τέτοιο πάθος, τέτοια αγάπη. Επίσης πήγε πριν από μερικούς μήνες και ο Αρχιεπίσκοπος ο Ιερώνυμος και είχα την τύχη κάποια στιγμή να μιλήσω μαζί του και μου είπε τις απίστευτες, αξέχαστες στιγμές που έζησε εκεί και με τον κλήρο αλλά και με τους πιστούς. Ξέρετε τι είπε ο Άσαντ? Δεν νοείται Συρία χωρίς χριστιανούς. Αν δεν υπάρχουν χριστιανοί δεν υπάρχει Συρία. Αυτόν τον άνθρωπο λοιπόν τον έβαλαν στο στόχαστρο επειδή είχε κάνει πολιτικές επιλογές με τους Ρώσους και με τους Ιρανούς. Τον έβαλαν στο στόχαστρο οι σύμμαχοί μας, δυστυχώς και εμείς και η Ευρωπαϊκή Ένωση, ΝΑΤΟ, Ευρωπαϊκή Ένωση, Αμερικάνοι και ΣΥΑ, και εμείς προσαρμοστήκαμε και αποδυναμώσαμε σε τέτοιο βαθμό αυτή τη χώρα που έγινε ακόμα περισσότερο εξαρτημένη και εξαρτώμενη από τη Μόσχα και από την Τεχεράνη. Το χαρτονόμισμά της έχασε, λέει, το 99% της αξίας του. Η μισθή είναι $20. Συγγνώμη, πώς θα πολεμήσει ο άλλος? Εντάξει, πατριώτης, αλλά ο στρατός αποδυναμώθηκε από τον πολυετή πόλεμο από το 2011, από 300.000 που αριθμούς έπεσε στους μισούς και λιγότερους, και
Ο εξοπλισμός, όπως καταλαβαίνετε, με μια οικονομία να πάσχει και να νοσεί, έμεινε πίσω ο στρατός, και την ίδια στιγμή οι τζιχαντιστές με τα χρήματα του Κατάρ και ποιον άλλον είχαν πολύ καλύτερο εξοπλισμό, μη επανδρομένα αεροσκάφη, θα έρθω σε αυτό, και έτσι καλύτερη οργάνωση, περισσότερο ηθικό, και έτσι προχώρησαν και πήραν τη Χάμα. Ακούστε γιατί κέρδισαν. Παρότι ο στρατός της Συρίας έστειλε εκεί επίλεκτες μεραρχίες, εκεί στη Χάμα, για να κάνει αντεπίθεση, και αντί για αντεπίθεση έχασε και τη Χάμα. Καταρχάς πήραν οι τζιχαντιστές και παντσίρ, υπερσύγχρονα αντιαεροπορικά συστήματα και αντιπυραυλικά, και ένα μέρος, ένα τμήμα των S-300 ή S-400 είδα πριν από λίγο. Και αυτά κρατήστε τα, να δούμε σε τι χέρι θα καταλήξουν και αυτά. Εν πάση περιπτώσει, γιατί νικάν οι τζιχαντιστές και γιατί χάνουν? Σε έναν πόλεμο επιτιθέμενος και ο επιτιθέμενος και ο αμυνόμενος στηρίζονται στη ισχύ πυρός. Οι τζιχαντιστές με τα μη επανδρομένα αεροσκάφη ακολουθούν την τακτική που ακολούθησε η Τουρκία στη Λιβύη, στην Τρίπολη και στο Καραμπάχ, και στην τακτική που ακολουθούν οι Ουκρανοί στον πόλεμο. Δηλαδή, με τα μη επανδρομένα αεροσκάφη χτυπούν τα βαριά όπλα της άλλης πλευράς του αντιπάλου. Όταν λοιπόν είσαι ο Συριακός στρατός, έχεις φέρει εκεί και άρματα και πυροβόλα, και με αυτά, με αυτή την ισχύ πυρός, ενισχύεις την άμυνά σου. Όταν όμως η άλλη πλευρά έρχεται και σου τα καταστρέφει όλα, τότε είσαι εκτεθειμένος, και αυτός είναι ένας από τους λόγους που έπεσε η Χάμα. Δεύτερος λόγος, εκεί το 1982, αν δεν κάνω λάθος, πάλι η μουσουλμανική αδερφότητα είχε κάνει εξέγερση για να αποσταθεροποιήσει το καθεστώς του πατρός Άσαντ, του Χαφέζ Αλ Άσαντ, και εκεί ο Άσαντ, ο πατέρας, μπήκε με τα τεθωρακισμένα και πάτησε τους διαδηλωτές, 20.000 νεκρούς, το αίμα πραγματικά έτρεχε στους δρόμους. Αυτοί οι 20.000 νεκροί έχουν και συγγενείς τώρα, τα παιδιά, οι θείοι, τα αδέρφια, οι οποίοι είναι μέσα στη Χάμα. Άρα η Χάμα έχει παράδοση στην αντίσταση απέναντι στους Άσαντ. Εκεί ξεκίνησαν το 2011, δεν είναι τυχαίο, πάλι οι διαδηλώσεις από εκεί ξεκίνησαν, και τώρα ένας από τους λόγους που έπεσε ήταν γιατί δεν την υπερασπίστηκε και ο λαός. Πιθανόν δεν είναι ευχαριστημένος από τον... Τώρα, εκτός από αυτό, προσπαθούν να... Είδαμε ότι μπήκαν μερικές χιλιάδες, είδα ένα βίντεο που θέλω να πιστεύω προσπάθησα να δω ότι δεν είναι ψεύτικο, εννοώ, δεν είναι μονταρισμένο. Μου είπαν, δεν πρόλαβα να το διασταυρώσω, ότι το Ιράκ πήρε απόφαση η Βουλή να στείλουν στρατεύματα στη Συρία, και είδα ότι μπήκε μια πολύ μεγάλη φάλαγγα με τεθωρακισμένα οχήματα, πολύ μεγάλη, εκατοντάδες οχήματα, άρα μπήκαν μερικές χιλιάδες. Ξέρετε, το σύνολο των τζιχαντιστών είναι 10-15 χιλιάδες, δεν είναι παραπάνω. Εάν προλάβουν αυτοί που είναι η Χεσμολάχ, κατά ή Χεσμολάχ του Ιράκ, η Χάσδι Σάμπι δηλαδή, αν προλάβουν να πάνε στο μέτωπο, ιδιαίτερα εκεί κοντά ανατολικά του Χαλεπίου, υπάρχει πιθανότητα να αλλάξουν, γιατί αυτοί είναι πιο οργανωμένοι και δεν είναι κουρασμένοι όπως είναι ο στρατός του Άσαντ. Μπορεί να αλλάξουν την πορεία των επιχειρήσεων. Μπορεί, θα το δούμε αυτό. Κατά τα άλλα, υπάρχει κίνδυνος μετά τη Χάμα να πέσει και η Χόμς. Η Χόμς είναι η έμεσα, νομίζω, η ελληνική παλιά. Εάν πέσει η Χόμς, δεν υπάρχει Συρία στην ουσία. Τελειώσαμε. Και ίσως είναι αυτός ένας από τους λόγους που η Ρωσία φέρεται να εκένωσε πριν από 2 μέρες την ναυτική βάση στην Ταρτούς. Αρκετά τμήματά της, τέλος πάντων, τα εκένωσε. Εκένωσε από πλοία, γιατί είναι και μια άσκηση στην οποία θα αναφερθούμε μετά σε εξέλιξη. Τελείωσε χθες στην Ανατολική Μεσόγειο,
και πολύ τεράστιο γεωπολιτικού ενδιαφέροντος αλλά και ελληνικού ενδιαφέροντος, θα το αναφέρουμε μετά αυτό. Εδώ λοιπόν τι μπορεί να συμβαίνει, ακούστε. Είχα πληροφορίες πριν από λίγες μέρες και ενημέρωσα εκεί που έπρεπε ότι οι μεγάλοι αποφάσισαν τον διαμελισμό της Συρίας. Αυτό τι σημαίνει? Εάν τελικώς είτε τον αποφάσισαν είτε δεν τον αποφάσισαν, αν στην πράξη πάμε στο διαμελισμό της Συρίας, μπορούν να συμβούν δύο πράγματα. Το ένα είναι να αποσυρθούν οι Αμερικανοί και την περιοχή που ελέγχουν τώρα οι Αμερικανοί με τους Κούρδους να την παραχωρήσουν στους Τούρκους. Δηλαδή να προχωρήσουν οι Τούρκοι ανατολικά το Εφράτη και αυτήν την περιοχή να την ελέγχουν οι Τούρκοι μαζί με τις άλλες σουνιτικές περιοχές. Το άλλο σενάριο είναι, είχαν κυκλοφορήσει κάτι χάρτες οι Αμερικανοί του σχεδίου της ευρύτερης Μέσης Ανατολής, που εκεί προβλέπεται θα γίνουν 4 κράτη στη Συρία. Το ένα θα είναι σουνιτικό, το δεύτερο θα είναι αλαουιτικό στις ακτές, Λατάκια μέχρι την Ταρτούς, το τρίτο θα είναι Δρούζι στην Τερά, ένα μικρό κομμάτι, και το τέταρτο θα είναι Κούρδοι πέραν του Εφράτη. Εάν γίνει αυτό το σενάριο, εάν γίνει το πρώτο σενάριο και παίξουν καθοριστικό ρόλο οι Τούρκοι, δηλαδή η Συρία σε πολύ μεγάλο βαθμό γίνει προτεκτοράτο της Τουρκίας, αυτό θα είναι η καταστροφή της Κύπρου και της Ελλάδας. Εάν όμως γίνει το άλλο σενάριο και οι Κούρδοι, οι Αμερικανοί δεν αποσύρουν τη στήριξή τους από τους Κούρδους και οι Κούρδοι διατηρήσουν τα εδάφη τους, δηλαδή στην Ιεράπολη και όλη αυτή την περιοχή ανατολικά το Εφράτη, τότε αποκτά άλλο νόημα η δήλωση που έκανε ο Βελαγετή. Ο Βελαγετή, δείτε, χτυπήστε το να δείτε, ένας παλιός λύκος της πολιτικής του Ιράν. Και μη λέτε Ιρανός δεν ξέρει πολιτική. Έχω γνωρίσει πολιτικούς Κούρδους οι οποίοι είναι παλιόλικοι της πολιτικής. Δηλαδή μπορεί να μην έχουν τις παιδεία και τις γνώσεις μας, αλλά είναι παλιόλικοι της πολιτικής, ξέρουν πολιτική. Το ίδιο και για τους Ιρανούς λέω. Άσχετα με το που είναι με τους μουλάδες, άσχετο. Τι είπε ο Βελαγετή προχτές? Νομίζω το είπαμε εδώ. Το είπαμε στην προχθεσινή εκπομπή, νομίζω η προχθεσινή. Η Τουρκία έπεσε στην παγίδα που της έστησαν η Αμερική και το Ισραήλ. Τι εννοεί με αυτό? Όποιο σενάριο από τα δύο γίνει, τελικά υλοποιηθεί, η Τουρκία θα είναι κερδισμένη γιατί θα αποκτήσει τον έλεγχο του Αφρίν, της Αλ-Μπαμ και του Χαλεπίου, αυτής της περιοχής. Διότι ο λεγόμενος Συριακός Εθνικός Στρατός, που είναι οι τζιχαντιστές τρομοκράτες της Τουρκίας, και οι Χαγιάτ Ταχρήρ Αλ-Σαμ έχουν χωρίσει τα τσανάκια τους. Δεν εμπλέκονται, τους είπαν τους άλλους, τους τουρκοπροσκυνημένους, εσείς προς τα πάνω, εμείς προς τα κάτω. Ξέρω ακριβώς και τους περιοχές. Άρα η Τουρκία ούτως ή άλλως θα κερδίσει αυτή την περιοχή, θα ασκεί επιρροή, θα την εκτουρκήσει, θα την προσαρτήσει. Θα επιχειρήσει ούτως ή άλλως να πάρει εδάφη από τους Κούρδους. Το ξεκίνησε από χθες με το λεγόμενο Συριακό Εθνικό Στρατό. Και εκεί έπεσε ξύλο. Οι Κούρδοι λένε εμείς είμαστε αποφασισμένοι. Εδώ θα πεθάνουμε όλοι, δεν παραδίδουμε τα εδάφη μας. Και ήδη είχαν αρκετές απώλειες ο Συριακός Εθνικός Στρατός, δεν κέρδισαν ούτε ένα μέτρο. Όχι μόνο αυτό. Ένας τέτοιος από το Συριακό Εθνικό Στρατό που κακοποίησε μία Κούρδισσα, τον είδαν στο βίντεο και ένας ελεύθερος σκοπευτής τον κοπάνισε μια σφαίρα στο κεφάλι και μάλιστα πήραν οι Κούρδοι και το πτώμα του και το φωτογράφησαν και είπαν να ποιο θα είναι το τέλος αυτών που θα μας πειράξουν. Εάν λοιπόν γίνει αυτό τελικώς, εάν οι Κούρδοι, εάν όντως πάμε σε μια εξέλιξη που θα οδηγήσει σε μια διαμελισμένη Συρία, μια Συρία δηλαδή που μπορεί να υπάρχει η Δαμασκός, θα υπάρχει μια κυβέρνηση Δαμασκό, αλλά θα αναγνωρίσει τις πραγματικότητες στο έδαφος με αυτονομίες, τότε αποκτά νόημα και η δήλωση του Βελαγετή ότι η Τουρκία μπορεί να κερδίσει κάτι
στο Χαλέπι, αλλά θα βρεθεί αντιμέτωπη με μία εξέλιξη, με την υποστήριξη των Αμερικανών, που δεν θα μπορέσει να την ανατρέψει, δηλαδή ένα δεύτερο κουρδικό κράτος στη Συρία. Κρατήστε το αυτό για να δούμε πώς θα πάνε οι εξελίξεις. Τώρα προσέξτε εδώ για να δείτε ποια είναι η Τουρκία. Τι λέει ο λαός μας? Λέει μία παροιμία. Θέλει η κυρία να κρυφτεί και η χαρά δεν την αφήνει, έτσι. Λένε οι Τούρκοι δεν έχουμε καμία σχέση, εμείς θέλουμε να τα βρούνε όλοι και τα λοιπά. Εντάξει. Ο Μπαχτσελή είπε το Χαλέπι είναι τουρκικό. Υπάρχει ένας υποψήφιος δήμαρχος στον Διαρμπακύρ, ήταν ο Τζενάπ Εκιντζή, καθηγητής ιατρικής στον Διαρμπακύρ και υποψήφιος δήμαρχος της πόλης με το κόμμα Ντέβα, το οποίο στην περιοχή του Κουρδιστάν είχε φιλοκουρδικές θέσεις. Δεν είναι το Ντέμ, το Ντέβα. Αυτός λοιπόν έγραψε την εξής ανάρτηση. Έβαλε φωτογραφίες των τζιχαντιστών της Χαμάς που είχαν πιάσει γυναίκες και τις κακοποιούσαν στο νότιο Ισραήλ και των τουρκοτρομοκρατών που έπιασαν Κούρδισσες. Και τι έγραψε? Και οι δύο θα τελειώσουν με τον ίδιο τρόπο. Εννοεί και οι καθοδηγούμενοι από την Τουρκία και της Χαμάς θα φάνε ξύλο. Τον συνέλαβε η τουρκική αστυνομία και τον οδήγησε στις φυλακές. Γιατί, αν δεν ήταν εμπλεκόμενοι, γιατί να τον συλλάβει? Τι είπε ο άνθρωπος? Θα έχετε το ίδιο τέλος. Και όπως είχαν το ίδιο τέλος αυτοί που έκαναν τις απαγωγές και κακοποίησαν κοπέλες στο Ισραήλ, και εσείς θα έχετε το ίδιο τέλος. Γιατί να τον βάλουν φυλακή? Σας είπα, θέλει τέτοια να κρυφτεί και η χαρά δεν την αφήνει, εντάξει. Τώρα, τι άλλο η Τουρκία θέλει να κάνει? Ποια είναι τα σχέδιά της? Τα σχέδια της Τουρκίας είναι, αν παγιωθεί η κατάσταση στην περιοχή του Χαλεπίου, Αφρίν, Χαλέπι και ανατολικά του Χαλεπίου και βόρεια, αυτή θα είναι η Χαγιάτ Ταχρήρ Σαμ έχει αναγνωρίσει την άφηση στην Τουρκία αυτή. Εκεί η Τουρκία θα στείλει μέρος των Συρίων προσφύγων που ζουν στην Τουρκία. Λέει ότι από την περιοχή του Χαλεπίου κατέφυγαν στην Τουρκία 1.200.000. Αυτή λέει, αφού πλέον δεν θα υπάρχει η καταπίεση του Άσαντ και θα είναι ασφαλείς, θα γυρίσουν στα σπίτια τους. Αυτοί όλοι έχουν πάρει τουρκικά διαβατήρια, οι περισσότεροι μιλάνε τουρκικά. Μέσω αυτών η Τουρκία θα ασκεί επιρροή στην περιοχή. Είναι και Σουνίτες. Ο Ερντογάν είναι ο άνθρωπος του Σουνιτικού Ισλάμ. Είναι ο άνθρωπος ο οποίος διεκδίκησε και είχε για ένα διάστημα και συνεχίζει να έχει την ηγεσία της μουσουλμανικής αδερφότητας. Κρατήστε το αυτό να δούμε. Μήπως οι Αμερικανοί με αυτό που κάνουν γλιτώσουν από κάτι, αλλά μήπως κάβουν το λάκκο τους για το μέλλον? Πάμε τώρα. Τις κατηγορίες για εμπλοκή στη Συρία αρνήθηκε το Υπουργείο Εξωτερικών της Ουκρανίας. Συγκεκριμένα απέρριψε κατηγορηματικά τους ισχυρισμούς της Ρωσίας που υπονοούν ότι το Κίεβο υποστηρίζει τους Ισλαμιστές αντάρτες στη Συρία. Το Υπουργείο αναφέρει σε ανακοίνωσή του στην εφαρμογή ανταλλαγής μηνυμάτων Telegram ότι η Ουκρανία, σε αντίθεση με τη Ρωσία, τηρεί ανεπιφύλακτα το διεθνές δίκαιο και προσθέτει ότι η Μόσχα και η Τεχεράνη ευθύνονται για την επιδείνωση της κατάστασης ασφάλειας στη Συρία. Λοιπόν, ακούστε. Τώρα, εδώ δείχνει με ποιους έχουμε να κάνουμε. Η Ουκρανία, η οποία διεκδικεί και απαιτεί πολλές φορές την υποστήριξη του κόσμου, γιατί εισέβαλε η Ρωσία στο έδαφος της, υποστηρίζει τζιχαντιστές τρομοκράτες, και αφήστε, αυτά είναι τώρα για τα μάτια του κόσμου. Υποστηρίζει τζιχαντιστές τρομοκράτες για να διαλύσουν μια χώρα. Πώς το ακούτε αυτό? Και η Ελλάδα στηρίζει την Ουκρανία που πάει να διαλύσει τη Συρία, η οποία Συρία προστατεύει τους χριστιανούς. Πώς το ακούτε αυτό? Είναι αυτό σωστό να ακολουθεί η Ελλάδα τέτοια πολιτική? Και στην ουσία, αν όχι να στηρίζουμε, να κλείνουμε τα μάτια στη διαδικασία συρρίκνωσης του ελληνισμού ή τέλος πάντων της ελληνορθοδοξίας?
Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται. Να πούμε και κάτι άλλο. Ο Τζεμ Özdemir είναι υπουργός Γεωργίας στη Γερμανία. Είναι ηγετικό μέλος των Πρασίνων, νομίζω είναι πρόεδρος τους. Και θα είναι το 2026 υποψήφιος πρωθυπουργός του κρατηδίου της Βάδης Νιρεμβέργης. Και έκανε δήλωση και είπε, επειδή έπαιξε ρόλο στην αναγνώριση από πλευράς του Γερμανικού Κοινοβουλίου της γενοκτονίας των Αρμενίων, από το 2016 μέχρι σήμερα έχω πρόβλημα ασφάλειας στην ίδια μου τη χώρα. Αυτός γεννήθηκε στη Γερμανία. Κατάγεται από την Ντοκάτη, την Ευδοκιάδα του Πόντου, τη Βυζαντινή Ευδοκιάδα δηλαδή, και είναι και ελληνικής καταγωγής. Τον άκουσα να λέει με τα αυτιά μου ότι η γιαγιά μου ήταν Ελληνίδα πόντια. Αυτός ο άνθρωπος λοιπόν είναι υπέρ της αναγνώρισης της γενοκτονίας από το τουρκικό κράτος, συντάσσεται με τις θέσεις μας πολλές φορές, τον απειλούν μέσα στην ίδια τη Γερμανία και κατηγορεί και τις γερμανικές αρχές. Αυτά τα καθάρματα οι νεοναζί οι Τούρκοι, που προσέξτε έχουν συμμαχίσει με τους Γερμανούς νεοναζί και απειλούν τον ίδιο τον βουλευτή και υπουργό τώρα, και λέει ότι δεν έπαιρναν μέτρα ασφαλείας, φοβούνται τα παιδιά μου να κυκλοφορήσω, δεν έχω να πάω από τότε στην Τουρκία, πέθανε η θεία μου και δεν πήγα, και μόνον όταν το ζήτησε ο πρόεδρος της Βουλής, ο Νόμπερτ Λάμερτ, μόνο τότε ανέλαβαν δράση να τον προστατεύουν. Καταλάβατε? Αυτή είναι η Τουρκία. Αυτή είναι η Τουρκία, και οι δικοί μας ευκολόπιστοι πιστεύουν και πάνε να κάνουν κολεγιές μαζί τους. Τα πάμε. Άμα βγουν θα το ράψω, θα πάμε στο βουνό και όσοι θέλετε θα έρθετε από εκεί, δεν θα ξαναμιλήσω, θα έρχεστε εκεί, θα μιλώ με τις πράξεις μου εκεί. Θα ασχολούμαι με τα αγροτοκτηνοτροφικά, τα δάση, τα μανιτάρια, το σπαθόχορτο, τα κράνα, τα αγράπηδα, τα γκορτσά, πώς τα λέτε εσείς, τα πούρνα, την πανίδα και τη χλωρίδα, θα μιλώ με τα ζαρκάδια. Μακάρι να πετύχει, μακάρι πραγματικά. Λοιπόν, πού βρισκόμαστε για να δούμε? Τελειώνουμε και εδώ. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στο Ισραήλ. Λοιπόν, εκεί στο Ισραήλ έχουμε Λοιπόν, στο Ισραήλ ο στρατός γκρέμισε κάποιους οικισμούς επίκων και είχαμε κάποια επεισόδια. Έχουμε νέα πρόταση από το Ισραήλ προς τη Χαμάς. Τώρα η Χαμάς ξέρετε είναι αποδυναμωμένη, διότι αν πάμε σε μια αποδυναμωμένη και υποδιάλυση Συρία, δεν θα μπορεί πλέον και το Ιράν να στηρίζει με τον ίδιο τρόπο που στήριζε ως τώρα, με τον τρόπο που στήριζε ως τώρα τη Χεσμολάχ. Άρα η Χαμάς θα αποδυναμωθεί και θα μείνει μόνη της, γιατί ως τώρα είναι αλήθεια ότι ο λεγόμενος άξονας της αντίστασης της έδινε κάποιες ανάσες. Και με το θάνατο του Σινουάρ τώρα περιμένει, προσδοκά το Ισραήλ, αλλά και με τις απειλές του Τραμπ, ότι θα δεχθεί μια νέα πρόταση που έκανε, θα είναι πιο συγκαταβατική δηλαδή η Χαμάς, και λέει η νέα πρόταση προβλέπει κατάπαυση του πυρός διαρκείας 42 έως 60 ημερών. Στη διάρκεια αυτή η Χαμάς θα απελευθερώσει άνδρες, γυναίκες ομήρους, άνδρες ομήρους άνω των 50 ετών και ομήρους σε κρίσιμη ιατρική κατάσταση, και φυσικά το ίδιο το Ισραήλ θα απελευθερώσει αριθμό που θα συμφωνηθεί κρατουμένων στις Ισραηλινές φυλακές. Έχει δοθεί στους Αιγύπτιους η νέα πρόταση, περιμένουμε αποτελέσματα. Ένα άλλο θέμα πολύ σημαντικό, το διαβάσουμε ολόκληρο. Η Διεθνής Αμνηστία κατηγόρησε το Ισραήλ ότι διαπράττει γενοκτονία κατά των Παλαιστινίων στη λωρίδα της Γάζας, με το Ισραήλ να αρνείται με οργή τις κατηγορίες. Στην έκθεσή της η Διεθνής Αμνηστία σημειώνει ότι υπάρχουν επαρκή στοιχεία, λόγια της αμνηστίας, επαρκή στοιχεία για να εξαχθεί το συμπέρασμα ότι το Ισραήλ έχει διαπράξει και εξακολουθεί να διαπράττει γενοκτονία εις βάρος των Παλαιστινίων στη λωρίδα της Γάζας. Προσέξτε. Η Διεθνής Αμνηστία επισήμανε ότι κατέληξε στο συμπέρασμα ότι το Ισραήλ και ο Ισραηλινός στρατός έχουν διαπράξει τουλάχιστον 3 από τις 5 πράξεις
που απαγορεύονται από τη Σύμβαση για την πρόληψη και καταστολή του εγκλήματος της γενοκτονίας του 1948. Τις εξής πράξεις: δολοφονίες, πρόκληση σοβαρών σωματικών και ψυχολογικών βλαβών, σκόπιμη επιβολή συνθηκών διαβίωσης που έχουν στόχο να προκαλέσουν τη φυσική καταστροφή μιας προστατευόμενης ομάδας. Προσέξτε, κάποια στιγμή είχα πει, αλλά δεν μπορώ να καταλάβω, γιατί κάνουν αυτές τις δηλώσεις υπουργοί και αξιωματούχοι Ισραηλινοί, οι οποίες στην ουσία δίνουν επιχειρήματα στο Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο. Εγώ δεν είπα, εγώ είπα να μην κάνουν αυτές τις πράξεις, αλλά τεχνοκρατικά είπα ότι δεν υπάρχει λογική, γιατί καρφώνονται δηλαδή. Δεν είπα να μην το κάνουν, είπα ότι δεν αντιλαμβάνομαι για ποιο λόγο γίνεται. Προσέξτε τώρα τι λέει η Διεθνής Αμνηστία. Αυτές οι ενέργειες διαπράχθηκαν με πρόθεση, σύμφωνα με τη Διεθνή Αμνηστία, η οποία εξέτασε περισσότερες από 100 δηλώσεις Ισραηλινών αξιωματούχων. Δηλαδή στηρίχθηκε σε δηλώσεις αυτές που είχα πει. Εγώ δεν μπορώ να καταλάβω γιατί γίνονται. Καταρχάς, κακώς γίνονται οι πράξεις. Αλλά αν κάνεις γενοκτονία πρέπει να είσαι πονηρός σαν τους Τούρκους, να την κρύβεις. Αυτοί έκαναν 100 δηλώσεις. Τώρα, η Διεθνής Αμνηστία ζήτησε από τον εισαγγελέα του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου Καρίμ Χαν να ερευνήσει τις καταγγελίες περί γενοκτονίας. Οργισμένη η αντίδραση από το Ισραηλινό Υπουργείο Εξωτερικών, την είπε ότι είναι εντελώς κατασκευασμένη. Τι κατασκευασμένη, αφού σου έχει 100 δηλώσεις? Πιάσε από τα αυτούς που έκανες δηλώσεις, τι κάνατε εδώ ρε? Ή πιάσε τις αρχές που έκαναν τις πράξεις. Και λέει είναι ελεηνή και φανατική οργάνωση η Διεθνής Αμνηστία, για μία ακόμα φορά παρήγαγε για μία κατασκευασμένη έκθεση που είναι εντελώς λανθασμένη και βασισμένη σε ψεύδι. Λοιπόν, η Παλαιστινιακή Αρχή χαιρέτησε την έκθεση. Η Διεθνής Αμνηστία είναι μια αξιόπιστη παγκόσμια οργάνωση που βασίζει τις εκθέσεις σε στοιχεία, δήλωσε ο σύμβουλος του Παλαιστινιακού Υπουργείου Εξωτερικών Αχμάτ Αλ Ντίκ. Λοιπόν, επειδή φτάσαμε στο τέλος, θέλω να θίξω. Πού είμαστε, ρε παιδιά, εδώ? Ναι. Επειδή φτάσαμε στο τέλος, θέλω να θίξω ένα θέμα. Ποιο? Ναι. Ένα θέμα. Η Ρωσία ήθελε να κάνει από τις 1 μέχρι τις 4 Δεκεμβρίου ασκήσεις στην Ανατολική Μεσόγειο. Και σημαντικές ασκήσεις, αν έχουμε χρόνο θα σας πω αύριο τι έκανε. Δοκίμασε 3 πολύ σημαντικά όπλα. Ζυρκόν, πειραματικός βλήμα υπερηχητικό, Καλίμπρ και Όνιξ. Μάλιστα πριν κάνει αυτή μίλησε ο Γκερασίμοφ, ο αρχηγός ΓΕΘΑ, με τον Μπράουν, τον Αμερικανό ομολόγο του, και μίλησαν πολύ και ήταν μια άσκηση αεροναυτική με πολύ έντονο γεωπολιτικό ενδιαφέρον, αλλά και ένα ενδιαφέρον ελληνικό πολύ σημαντικό. Ζήτησε η Ρωσία την έκδοση Ναύτεξ και Νόταμ για μια περιοχή, θαλάσσια περιοχή, που βρίσκεται μέσα στην ελληνική δυνάμει δυνητική υφαλοκρηπίδα και ΑΟΣ, αλλά αμέσως δυτικότερα του σημείου τομής των ΑΟΣ της Κύπρου, της Αιγύπτου και της Ελλάδας. Και αυτό ήταν μια πολιτική πράξη της Ρωσίας. Ήθελε μάλλον να δείξει τη δυσφορία της στα παιχνίδια που παίζει η Τουρκία μαζί με το Ισραήλ και με την Αμερική στη Συρία εις βάρος της Ρωσίας, και ζήτησε από την Ελλάδα, και η Ελλάδα εξέδωσε Ναύτεξ, αναγνωρίζοντας η Ρωσία ότι είναι ελληνικής δικαιοδοσίας αυτή η περιοχή. Επαναλαμβάνω, είναι δεκάδες και εκατοντάδες μίλια μακριά από την Κρήτη, στο σημείο τομής. Η Τουρκία τα πήρε, εξέδωσε αντιναύτεξ, αλλά οι ασκήσεις έγιναν με βάση την ναύτεξ που έβγαλε η Ελλάδα. Βγάλτε τα συμπεράσματά σας πόσο σημαντικό είναι για την εξυπηρέτηση των συμφερόντων της πατρίδας μας η Ελλάδα να ακολουθεί μία ανεξάρτητη πολυμερή εξωτερική πολιτική. Προσέξτε, δεν το έκαναν οι Ρώσοι για να μας ίσα ίσα
μας έχουν πολλά μαζεμένα. Το έκαναν για να δείξουν στην Τουρκία. Σκεφτείτε όμως να είχαμε κανένα παραθυράκι ανοιχτό και να το έκαναν και επειδή το δικαιούμαστε τέλος πάντων με την πολιτική που ακολουθούμε. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Εύχομαι να βγει και καλό το αποτέλεσμα. Ήταν πειραματική εκπομπή και πάλι χρόνια πολλά για τις ευχές, χρόνια πολλά για αύριο του Αγίου Νικολάου στους εορτάζοντες και στις εορτάζουσες και όχι στους εορταζομένους, είναι λάθος. Εορτάζον είναι, όχι δεν είναι παθητικό, είναι ενεργητικό. Λοιπόν, αυτά. Καληνύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά και μακάρι να βγει το σενάριο που φοβάται, που είπε ο Βελαγιατή. Έτσι, λοιπόν, καληνύχτα.